τρόπος επιτοπλής των κάνουμε εγώ σε αυτό το γυμναστήριο. Είναι η βάση και όλων των αθλημάτων, αλλά και του CrossFit ειδικότερα. Μέσω της άρσης βαρών διδάσκεται ο αθλούμενος ορθοσωμία, ταχυδύναμη, σωστή τεχνική και σιγά σιγά μπορεί και να σηκώσει περισσότερα κιλά, μαθαίνοντας όμως πρώτα τη σωστή τεχνική. Ξεκίνησα το CrossFit πριν 1 μήνα, μου δίνει φοβερή ενέργεια. Γενικά από μικρός έχω πέρασει από όλα τα αθλήματα, όμως βαριόμουν γρήγορα. Πάντα ήθελα κάτι πιο έντονο, κάτι που να δίνει πιο πολύ δύναμη, πιο πολύ αντοχή. Αυτό το βρήκα στο CrossFit, στο οποίο δεν χάνω προπονήσεις. Είναι για όποιον θέλει να δοκιμάσει τα όρια του, να δυναμώσει γρήγορα. Συνδυάζει πάρα πολλές ασκήσεις. Από κρίκους, άρση βαρών. Πιστεύω είναι το ιδανικό για όποιον θέλει να δοκιμάσει πράγματα. Και το καλό είναι ότι γίνεται σε έναν ιδανικό χώρο με πολύ καλό εξοπλισμό. Και τα άτομα τα οποία είναι γυμναστές είναι και πολύ καλοί και πολύ κοντά μας και βοηθάνε. Το οποίο είναι βασικό για να μην γίνουν τραυματισμοί. Το CrossFit είναι μια συνεχώς μεταβαλλόμενη υψηλής έντασης άσκηση. Το CrossFit επίσης είναι ο συνδυασμός διαφόρων αθλημάτων όπως ο στίβος, η κοπηλασία, η ενόργανη γυμναστική και η άρση βαρών. Μέσα από την άρση βαρών, οι αθλητές έχουν τη δυνατότητα να βελτιώσουν τα τεχνικά μέρη πάνω στην κίνησή τους, αλλά και να αυξήσουν τη δύναμή τους. Η μαγεία του CrossFit είναι στις ασκήσεις που χρησιμοποιούμε. Η επιστήμη του CrossFit είναι στην εξήγηση των ασκήσεων, η τέχνη του CrossFit είναι ο προγραμματισμός του Και η διασκέδασή του στην ομαδικότητα.